είναι? Πού είσαι, αγάπη μου? Πού είναι ο παπάς? Πού είναι ο παπάς, παιδί μου, και έχεις λόξιγκα? Πού είναι? Ναι, αγάπη μου, εσύ. Μωράκι μου. Πού είναι το παιδάκι? Πού είναι? Αγάπη μου, εσύ. Ναι, αγάπη μου. Ναι, παιδί μου. Τι είναι αυτό? Τι μου είπες τώρα? Μαμά? Τι? Ναι, το ζουζούνι μας. Ματάρας μου εσύ, ματάρας μου. Ω, πάει το χελωνάκι. Το σουτάραμε. Ναι. Δεν το θέλω, πες. Δεν το θέλω, παιδί μου, εγώ το χελωνάκι. Ναι. Ω, τι αγάπη μου. Λόξιγκα έχω, μαμά μου. Λόξιγκα έχω, μαμάκα. Μαμά, ο μπαμπάς με τραβάει. Πού είναι? Νάτος. Νάτος, αγάπη μου. Καταλαβαίνει τα πάντα το μωρό. Πού είναι μωρέ το παιδί? Πού είναι μωρέ το παιδάκι? Γελάει μωρέ. Έλα, πιπιλίνι. Δεν το θέλεις? Γελάς? Γελάει μωρέ το παιδάκι. Πού είναι το μωρό μου? Πού είναι? Πού είναι το κοριτσάκι? Πού είναι, παιδί μου, το παιδί μας? Τι, παιδί μου? Τι είναι, παιδί μου? Τι είναι, παιδί μου, όμορφο? Τι είναι αυτά? Τι είναι, μάτια μου? Τι είναι, παιδί μου? Τι είναι, καμάρι μου, όμορφο? Πέσει το παιδάκι. Γεια σου τώρα, θα πούμε σε λίγο. Παιδάκι. Δεν σ' αρέσει το relax? Για να δω. Τι κάνεις? Πού είσαι, παιδί μου, εσύ? Γελάει. Ναι. Πού είσαι? Εδώ, κάτσε το βγάλουμε ώστε να σε βλέπω. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι εσύ, παιδί μου? Τι είναι? Τι είναι? Τι είναι, παιδί μου, εσύ? Τι είναι, παιδάκι, εσύ? Με το ζόρι σε βάζουμε στο relax. Πού είναι μωρέ αυτό το παιδάκι? Πού είναι αυτό το παιδάκι? Πού είναι αυτό το παιδάκι? Ποιο είναι αυτό το παιδάκι? Τι είναι μωρέ? Τι είναι αυτό, μάτια μου, το μαύρο? Τι είναι? Τι είναι αυτό? Τι είναι, παιδάκι? Ναι, παιδάκι, γελάω, πες. Ναι, παιδί μου, εσύ. Από εδώ, από εδώ. Έτσι, μπράβο. Πού είσαι?
Πού είναι το παιδάκι? Πού είναι? Πού είναι το μωράκι? Άντε, γεια σας τώρα, γεια.